σε έναν από τους μεγάλους δήμους της Αττικής, την Ηλιούπολη. Το όνομά του από χθες φιγουράρει στην ιστοσελίδα του Υπουργείου Εσωτερικών στην πύλη Διαφάνεια. Είναι ο πρώτος υποψήφιος δήμαρχος που ανάρτησε τις προεκλογικές του δαπάνες. Ο νόμος τον υποχρεώνει, αλλά ο ίδιος ισχυρίζεται πως θα το έκανε έτσι κι αλλιώς. Οι δαπάνες είναι οι πρώτες που χρειαστήκαμε, ήταν με την ενοικίαση του εκλογικού κέντρου που θα χρειαστούμε, ήταν τα πρώτα τυπογραφικά που χρειαστήκαμε. Η δημοσιοποίηση των προεκλογικών δαπανών στην πύλη Διαφάνεια είναι υποχρεωτική για τους υποψηφίους της πόλης άνω των 10.000 κατοίκων και αφορά δαπάνες που έγιναν ήδη από τις 8 Αυγούστου. Το Δήμο Ηλιούπολης διεκδικούν 9 συνδυασμοί. Καθένας από αυτούς δεν μπορεί να ξοδέψει περισσότερα από 85.000 ευρώ. Αυτό είναι το όριο των προεκλογικών δαπανών για το συγκεκριμένο Δήμο. Πιστεύω ναι, ότι φτάνει και περισσεύει. Οι δημότες μας δίνουν ένα μήνυμα. Τους ενδιαφέρει να ακούσουν συγκεκριμένα πράγματα για την πόλη τους. Δεν θέλουν να προκαλούν οι υποψήφοι σε έξοδα και σε δαπάνες. Με το νέο θεσμικό πλαίσιο, οι πηγές χρηματοδότησης είναι πλέον επώνυμες και η διακίνηση γίνεται μέσω τραπεζικών λογαριασμών. Αυστηρά είναι τα πρόστιμα για τους παραβάτες. Φτάνουν μέχρι την έκπτωση από το αξίωμα. Ο έλεγχος έχει ανατεθεί σε επιτροπές με επικεφαλής δικαστικό που έχουν συγκροτηθεί στις 13 περιφέρειες της χώρας.